Γεια σας φίλοι μου και πάλι σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Σε αυτό το βίντεο φίλοι μου θα χρησιμοποιήσουμε αστρολογικά και πλανητικά ζάρια και αριθμολογικά για να δούμε σε αυτό το Cosmic Dice Reading, όπως το έχω ονομάσει, τι φέρνει το σύμπαν στα ερωτικά σας στο επόμενο διάστημα. Αρχικά ευχαριστώ για κάθε μορφή επικοινωνίας, στήριξης, comments, likes, subscribes. Πάμε φίλοι μου να δούμε με τα αριθμολογικά και τα αστρολογικά ζάρια. Λοιπόν, πάμε να δούμε αρχικά φίλοι μου στο πρώτο τι ενέργεια ή τι μάθημα έρχεται στα ερωτικά σας στο επόμενο διάστημα. 5. Στη δεύτερη θέση θέλουμε να δούμε πλανήτη. Ποιος πλανήτης επηρεάζει αυτή την ενέργεια που έρχεται? Η Σελήνη. Και στο 3 ζώδιο, ώστε να δούμε τη συμβουλή στο τρίτο. Αποτέλεσμα ή συμβουλή, δηλαδή τι θα συμβεί. Ιχθύς. Βλέπω εδώ πέρα, ιχθύες. Για να δούμε φίλοι μου τι σημαίνει αυτό. Φίλοι μου, πάμε να δούμε στην πρώτη θέση στο τι ενέργεια ή τι μάθημα έρχεται στα ερωτικά. Έχουμε τον αριθμό 5. Στην αριθμολογία φίλοι μου, ο αριθμός 5 φέρνει αέρα αλλαγής, κίνησης, εξερεύνησης και ελευθερίας. Είναι ο αριθμός των ανατροπών που διδάσκουν των νέων δρόμων, της περιπέτειας αλλά και της απαραίτητης προσαρμοστικότητας. Στα ερωτικά, φίλοι μου, σημαίνει διάθεση για ρήξεις με τη ρουτίνα, πιθανή εμφάνιση νέων προσώπων ή νέα δυναμική σε μια υπάρχουσα σχέση και κάλεσμα να δοκιμάσετε κάτι διαφορετικό. Μπορεί να φέρει τόσο θετικές εκπλήξεις όσο και προκλήσεις, γιατί το 5 δοκιμάζει την ελευθερία αλλά και τις επιλογές μας. Εντάξει, άρα καινούρια πράγματα, αλλαγές, εξερεύνηση, έτσι με το 5. Αυτό να περιμένετε. Ποιος πλανήτης επηρεάζει αυτή την ενέργεια φίλοι μου? Έχουμε την Σελήνη εδώ, βλέπετε. Η Σελήνη είναι που επηρεάζει εδώ αυτά που θα γίνουν. Κυβερνά τα συναισθήματα η Σελήνη, παιδιά. Την ενσυναίσθηση, τη διαίσθηση και τις κρυφές μας ανάγκες. Όταν η Σελήνη ενεργοποιεί την ερωτική ενέργεια, τα πράγματα γίνονται λίγο πιο ευαίσθητα, ρευστά και συναισθηματικά. Περιμένατε λογική. Όχι και τόσο. Τώρα μιλάει η καρδιά. Εντάξει, με τη Σελήνη. Η Σελήνη μπορεί να φέρει παλιές αναμνήσεις, επανεμφάνιση ενός προσώπου από το παρελθόν ή μία φάση όπου νιώθετε επιρρεπεί στο ρομαντισμό αλλά και στη φαντασία. Ταυτόχρονα μπορεί να φέρει και συναισθηματικές διακυμάνσεις. Επομένως σημαντική είναι και η φροντίδα στον εαυτό σας. Δηλαδή μην αμελήσετε τον εαυτό σας, κάντε και στον εαυτό σας λίγο focus, γιατί ενδεχομένως να αισθάνεστε πιο ευαίσθητοι. Τώρα όσον αφορά τη συμβουλή και το αποτέλεσμα, έχουμε τους ιχθύες εδώ, με τους ιχθύες. Λοιπόν, οι ιχθύες φίλοι μου φέρνουν μαγεία, είναι το ζώδιο των ονείρων, έτσι της φαντασίας, κυβερνάει ο Ποσειδώνας όπως καταλαβαίνετε. Άρα οι ιχθύες εδώ μας φέρνουν μαγεία, ενδεχομένως και θυσία, πνευματικότητα αλλά και βαθιά τρυφερότητα. Αυτό εδώ φίλοι μου δείχνει ότι το αποτέλεσμα ή η συμβουλή είναι να αφήσετε τη ροή, να εμπιστευτείτε δηλαδή την ένωση με το συναίσθημα και τη διαισθητική καθοδήγηση. Αφήστε για λίγο τη λογική και εμπιστευτείτε την ένωσή σας με το συναίσθημα αλλά και τη διαισθητική καθοδήγηση, ξαναλέω. Η ιχθύς επίσης μπορεί να προειδοποιεί για υπερρομαντισμό ή τάση φυγής ή ουτοπίας. Δηλαδή αγάπη, όμορφα όνειρα, αλλά κράτε και μια βάση στην πραγματικότητα. Εντάξει. Άρα εδώ τι έχουμε στο τρίπτυχο 5, Σελήνη και Ιχθύς?
Συνοψίζοντας, φίλοι μου, το 5 φέρνει αλλαγή και κίνηση. Η σελήνη χρωματίζει αυτή την αλλαγή με συναίσθημα και διαισθητική ευαισθησία και οι ιχθύς μας λένε να αφεθούμε στη ροή, αλλά χωρίς να χάσουμε τη σύνδεση με τον εαυτό μας. Με λίγα λόγια, το επόμενο διάστημα βλέπω μία συναισθηματική μετακίνηση στα ερωτικά, πιθανές αλλαγές που ενεργοποιούν το τσάκρα της καρδιάς, ανεβαίνουν οι ευαισθησίες και το ταξίδι θα έχει όμορφες ονειρικές στιγμές, αλλά και την ανάγκη για ξεκάθαρα σύνορα, ώστε να μην χαθούμε μέσα σε αυτή την ιδεατή αγάπη. Εντάξει. Τι άλλο έχω να σας πω εδώ? Εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας. Όταν προκύψει μια εσωτερική αίσθηση, προσπαθήστε να την ακούσετε πρώτα, ειδικά πριν πάρετε την απόφαση πριν πάρετε αποφάσεις όταν υπάρχει ένταση. Αποδεχτείτε την αλλαγή. Το 5 δεν έρχεται για να κρατήσει την κατάσταση όπως είναι. Αν κάτι έχει φθαρεί, μπορεί να χρειαστεί ανανέωση ή απελευθέρωση. Φροντίστε τα όρια σας. Η σελήνη και οι ιχθύς εδώ, φίλοι μου, μπορούν να σας κάνουν να δίνετε υπερβολικά. Θυμήσου όμως, να θυμηθείτε, το να αγαπάς δεν σημαίνει να χάνεις τον εαυτό σου. Δημιουργήστε μερικά ρεαλιστικά, ας το πούμε, μερικούς ρεαλιστικούς στόχους, όπως ρουτίνες αυτοφροντίδας, ξεκάθαρη επικοινωνία και μικρές πράξεις ρουτίνας που σας κρατούν γιωμένους. Εάν είστε μόνοι σας, αν είστε single, περιμένετε πιθανές απρόσμενες συνδέσεις ή προτάσεις για ραντεβού. Οπότε ανοίξτε την καρδιά σας, αλλά μην ξεχνάς να γνωρίζεις το άλλο άτομο με πρακτικό τρόπο αρχικά. Τώρα, εάν είστε σε σχέση, μοιράσου τα συναισθήματά σου νωρίς. Η σελήνη χρειάζεται να νιώθει ασφάλεια. Μην κρατάς τα συναισθήματά σου μέσα. Δεν είναι υπέρ σας αυτό, σε αυτή την φάση. Εδώ η σελήνη σας καλεί να τα μοιραστείτε τα συναισθήματά σας, γιατί αυτό θα δώσει και ασφάλεια στο τέρι σας. Όταν κλείνεστε και δεν τα μοιράζεστε, αυτό δημιουργεί όχι και τόσο ένα συναίσθημα λίγο ανασφάλειας πολλές φορές. Θα πρέπει να το γνωρίζετε αυτό. Σας προτείνω επίσης ένα πολύ μικρό ritual, άσκηση. Εντάξει, καθίστε 5 λεπτά με ένα χαρτί, φίλοι μου, και στυλό. Κλείστε τα μάτια σας και πάρτε 5 βαθιές αναπνοές. Γράψτε μια αλλαγή που φοβάστε και μια μικρή πράξη που μπορείτε να κάνετε αυτή τη βδομάδα για να την υποστηρίξετε. Για παράδειγμα, να μιλήσετε, να βγείτε ραντεβού, να βάλετε όρια. Κάτω γράψτε μια φράση, ένα affirmation, όπως «Επιτρέπω στην καρδιά μου να αλλάξει με σεβασμό και φροντίδα». Ξαναλέω, από κάτω γράψτε την εξής φράση affirmation, δήλωση, «Επιτρέπω στην καρδιά μου να αλλάξει με σεβασμό και φροντίδα». Λοιπόν, άρα, τι άλλο έχω να σας πω εδώ? Λέω λίγο. Για τους singles, φίλοι μου, έχουμε ανεμοστρόβιλο ευκαιριών. Έτσι, όσον αφορά τα άτομα που είστε μόνοι σας, θα υπάρχουν ευκαιρίες, αλλά θα σας έλεγα να τις φιλτράρετε με διαίσθηση. Για όσους είναι σε σχέση, για τα ζευγάρια, υπάρχει η ευκαιρία για ανανέωση ή βαθύτερη συναισθηματική σύνδεση, αλλά θα πρέπει να μιλήσετε ανοιχτά και να ακούτε ακόμα περισσότερο, φίλοι μου. Τι να αποφύγετε? Προσοχή σε υπερβολική ρομαντική προσκόλληση ή στην τάση να ξεφύγετε μέσω ουτοπίας ή εξάρτησης. Γιατί οι ιχθύς αγαπούν τα μεγάλα όνειρα, όμως χρειάζεται και γείωση. Οκ. Αν σας βοήθησε αυτή η ανάγνωση, κάντε like, στείλτε το σε κάποιον που μπορεί να το χρειάζεται, να το ακούσει, φίλους σας κτλ. Αν θέλετε, γράψτε στα σχόλια αν είστε single σε σχέση και σε ποιο κομμάτι σας φάνηκε χρήσιμο το reading ή δυνατό, αλλαγή συναισθήματα ή συμβουλή σε σχέση με το τελευταίο
ζάρι τους ιχθύς. Αυτά. Και μην ξεχάσετε να εγγραφτείτε για περισσότερα Cosmic Dice Readings που θα έχω και στη συνέχεια, γιατί τα επόμενα είναι στο δρόμο. Ευχαριστώ φίλοι μου που με ακούσατε για ακόμα μία φορά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.